Άπλωσε το χέρι. Άφησέ το να αγγίξει το όνειρο. Δεν είναι μακριά. Είναι εκεί που φτάνει το χέρι σου. Κι ας νομίζεις ότι είναι άπιαστο. Άφησε το χέρι σου να αγγίξει και να κρατήσει το όνειρο. Άφησε το χέρι σου να σε οδηγήσει κοντά του. Άφησέ το να σου φέρει το όνειρο κοντά. Αγκάλιασε το όνειρό σου. Αφέσου να σε πλημμυρίσει και να γίνεις ένα μαζί του. Να ενωθείς. Ζήσε μέσα του. Και μη φοβάσαι ότι θα χαθείς. Ότι δεν θα πατάς στη γη και θα ουρανοβατείς. Όταν εσύ και το όνειρό σου είστε ένα, τότε γίνεται η πραγματικότητά σου. Γιατί προτιμάς να ζεις σε μια άλλη πραγματικότητα που την φτιάχνουν οι εφιάλτες σου και δεν προτιμάς να ζεις την πραγματικότητα που φτιάχνουν τα όνειρά σου? Τώρα είναι η στιγμή να ζήσεις το όνειρο. Μην το κρίνεις, μην το αμφισβητείς, μην το χλωμιάζεις, μην το μικραίνεις για να είναι εύκολο. Το όνειρο είναι όνειρο και του αρμόζει να είναι μεγάλο. Ζήσε το και απόλαυσέ το. Αυτό είναι.